Οι περιοχές έχουν αρκετά ταΐσματα τα οποία αποφύγαμε. Κάποια φάση δεν ξέρουν το πράγμα σε πόσους αρέσκει, σε πόσους δεν αρέσκει, αλλά πρέπει να απαγορευτεί. Διαφορετικά, αφού γίνονται σφαγές, εννοείται ότι δεν θα μείνει τίποτε. Έτσι να πιένουμε αντί σιπέτων να παίρνουμε σύκλαν και να μαζεύουμε μπουκιά που είχαμε. Όπως και να έχει. Κάποιοι πρέπει να το δουν νομίζω. Γνώμη μου ρε φίλε. Εν είμαι εγώ νομοθέτης. Απλά τα ίσματα δεν είναι σωστή δουλειά. Πρέπει να κοπούν, να παίζουν όλοι το ίδιο, να έχουμε ίσα δικαιώματα. Άντε για, να δείξει πρώτη Κυριακή. Αν είμαστε λίγο τυχεροί, έτσι 2-3 πουκιά να τα πιάμε.